τεράστιο Πάσχα. Είχαν βάλει αγκαρία, épαμενα μέσα, συγκάδα, αγκαρία. Σαββατοκύριακο ήτανε, αγκαρία μέσα. Πήρε. Πάει μέχρι το βράδυ. Είχε πάει 11 η ώρα, την είχα ψήσει, είχα πει 27 μπύρες, 15 ουίσκι να πούμε, να την ψήσω. Να πάμε για σεξ, παιδάκι μου. Ρε μάνα, τι έχω εδώ πέρα. Τι έχω, κάτι νέο μακρό εδώ πέρα. Πρώτη φορά στη ζωή μου. Γιώργο, αυτή η σκηνή σου θυμίζει κάτι? Αυτή η σκηνή, φίλε, σε λίγο θα έχουν γεγονότα ξυλωριστικά. Καινούριο επεισόδιο. Θα γίνει χαμός. Oh. Θα πω αποκλειστικό, ήταν μόνο στους φίλους γεγονότα που θα σοκάρουν το Πανελλήνιο.